αθάνατος ελέησον ημάς. Αγίος ο Θεός, Αγίος ισχυρός, Αγίος αθάνατος ελέησον ημάς. Αγίος ο Θεός, Αγίος ισχυρός, Αγίος αθάνατος ελέησον ημάς. Αγίος ο Θεός, Αγίος ισχυρός, Αγίος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγίος αθάνατος ελέησον ημάς. Επίβλεψον εξ ουρανού και είδε και επίσκεψε την άμπελον ταύτην και κατάρτισε αυτήν, είναι φύτευσεν η δεξιά εις πολλά έτη δέσποτα.
ουρανού και είδε και επίσκεψε την άμπελον ταύτην και κατάρτισε αυτήν, είναι φύτευσε η δεξιά σου. Εις πολλά εκεί Κύριε, Κύριε, και είδε και επίσκεψε την άμπελον ταύτην και κατάρτισε αυτήν, είναι φύτευσε η δεξιά πολλά έτη Ισχυρά
νόσων τους ευσεβείς. Κύριε σώσον τους Κύριε σώσον τους ευσεβείς. Κύριε σώσον τους ευσεβείς. Επάκουσον ημών. και πάκουσον ημών. Βαρθολομαίου του Παναγιωτάτου και Οικουμενικού Πατριάρχου πολλά τα έτη. Βαρθολομαίου του Παναγιώτατου και Οικουμενικού Πατριάρχου πολλά τα έτη. Ανθίμου του Παναγιωτάτου και Θεοπροβλήτου Μητροπολίτου της Αγιωτάτης Μητροπόλεως Θεσσαλονίκης, υπερτίμου και εξάρχου πάσης Θεταλίας, ημών δε πατρός και επιμενάρχου, πολλά τα έτη. Ανθίμου του Παναγιώτατου και Θεοπροβλήτου Μητροπολίτου της Αγιώτατης Μητροπόλεως Θεσσαλονίκης, υπερτίμου και εξάρχου πάσης Θεταλίας, ημών δε πατρός και επιμενάρχου, πολλά τα έτη. Ανθίμου του Παναγιώτατου και Θεοπροβλήτου Μητροπολίτου της Αγιώτατης Μητροπόλεως Θεσσαλονίκης, υπερτίμου και εξάρχου πάσης Θεταλίας, ημών δε πατρός και επιμενάρχου, πολλά τα Ανθίμου του Παναγιώτατου και Θεοπροβλήτου Μητροπολίτου της Αγιώτατης Μητροπόλεως Θεσσαλονίκης, υπερτίμου και εξάρχου πάσης Θεταλίας, ημών δε πατρός
Θεός και επιμενάρχου όλα τα έτη. Μεγαλύνει η ψυχή μου των Κύριων και ηγαλίασε το πνεύμα μου επί το Θεό το σωτήρι μου, ότι επέβλεψεν επί την ταπείνωση της δούλης αυτού. Προς Φιλιππισίους επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Αδελφοί, τούτο φρονιστό εν ημίν, ο και εν Χριστώ Ιησού, ως εν μορφή Θεού υπάρχον, ου χαρπαγμόν ηγήσατο, το είναι ίσα Θεό. Αλλά αυτόν εκένωσε μορφήν δούλου λαβών, εν ομοιώματι ανθρώπων γενόμενος και σχήματι ευρεθείς ως άνθρωπος, εταπείνωσεν εαυτόν, γενόμενος υπήκος μέχρι θανάτου, θανάτου δε σταυρού. Διό και ο Θεός αυτόν υπερύψωσε και χαρίσα το αυτό όνομα το υπερπάν όνομα, ή να εν το όνοματι σου παν-γόνοι κάμψη επουρανίων και επιγείων και καταχθονίων, και πάσα γλώσσα εξομολογήσετε. Ότι Κύριος Ιησούς Χριστός εις δόξαν Θεού ειρήνηση το αναγινός χοντή. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Και το πνεύμα της. Εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο εισήλθεν ο Ιησούς εις κόμην τινά, γίνει δε της ονόματι Μάρθα, υπεδέξα το αυτόν εις τον οίκον αυτής.
και τη δέην αδελφή καλουμένη Μαρία, ή και παρακαθίσασα παρά τους πόδας του Ιησού, οίκουεν των λόγων αυτού. Η δε Μάρθα περιέσπατο περί πολλήν διακονίαν, επιστάσα δε είπε, Κύριε, ουμένης ότι αδελφήν μου μόνην με κατέλειπε διακονήν. Υπαίνουν αυτοί να μη συναντιλάβητε. Αποκριθείς δε είπεν αυτήν ο Ιησούς, Μάρθα, Μάρθα, με ρημνάς και τυρβάζει περί πολλά, ενός δε στη χρία. Μαρία δε την αγαθήν μερίδα εξελέξατο, ή τι σου καφερεθήσετε από αυτής. Εγένετο δεν το λέγειν αυτόν ταύτον, επάρασα της γυνήν φωνήν εκ του όχλου, είπεν αυτό, μακαρία η κοιλία η βαστάσασασεν, και μαστή ους εθήλασας. Αυτός δε είπε, μενούν και μακάρι οι ακούοντες των λόγων του Θεού. Και φυλάσσοντες αυτό Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Ειρήνη σοι, το ευαγγελιζομένο. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη σοφία. Όπως υπό του κράτους σου πάντοτε φυλατώμενοι, συ δόξαν εναπέμπτομαι, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την
Oh
τίμιος περεκείνω και ελέησον. Πάσαν Θεός ηλάστε την ητών Θεός συγχώρησον. βασιλέα των όλων υποδεξόμενοι. Εν τη βασιλεία του πάνοτε, νικαιαί και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου, της Ιεράς ημών Συνόδου, των αδελφών και συλλειτουργών ημών, πρεσβυτέρων και διακόνων, και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος, και ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν το κράτη ημών, του καταξηράν θάλασσαν και αέρα, φιλοχρίστου ημών στρατού,
και των σωμάτων ασφαλείας, των ενωρητών επιτρόπων, συνδρομητών, αφιερωτών του Ιερού Ναού τούτου, των κοπιόντων και ψαλόντων εν αυτό, πάντων ημών των προσελθόντων και εν κατανοίξει συμμετεχόντων εις την τέλεση της ανεμάκτου μυσταγωγίας ταύτης, των εν ασθενείας κατακειμένων αδελφών ημών και των απανταχού της γης ορθοδόξων αδελφών ημών, μνηστεί Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, της ιεροσύνης ημών και της αδιακονίας. Σου μνηστεί Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Των μακαρίων και υμνής των κτητόρων και ανακαινιστών του Ιερού Ναού τούτου, Γεναδίου Παντελεήμονος Λεωνίδου και Παντελεήμονος, των αημίστων προκατόχων ημών αρχιερέων, των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ημών, ηρωικώς αγωνισαμένων και ευκλεώς πεσόντων εν της ιερής αγώση του έθνους ημών, των γονέων αναδόχων, διδασκάλων και οικείων ημών, των αηδήμων δωρητών και ευεργετών, των ιερών ναών, των ιερών μονών και των ιδρυμάτων της επαρχίας ημών, των 121 αδελφών ημών, των φωνευθέντων εις το αεροπορικόν δυστύχημα της πατρίδος ημών, και όν εμνημονεύσαμεν εν τη Αγιερά προθέση ζώντων τε και τεθνεώτων, μνηστεί Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Της ιεροσύνης ημών. Αμήν. Πληρώσομεν την δέησιν ημών το Κυρίο. Κύριε, ελέησον. Υπέρ των πρωτεθέντων τιμίων δώρων Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε, από πάσης θλίψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης
γης, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, της η χάρητη. Κύριε ελέησον. Την ημέραν πάσαν τελείαν Αγία, ειρηνικήν και αναμάρτητον, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσκου, Κύριε. Άγγελον ειρήνης, πιστόν οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσκου, Κύριε. Συγγνώμην και άφεση των αμαρτιών και των πλημέλημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσκου, Τα καλά και συμφέροντα τες ψυχές ημών και η ειρήνη το κόσμο, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσκου, Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσκου, Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυνα ανεπέσκυντα ειρηνικά και καλήν απολογίαν την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Παράσκου, Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Δια των εκθυρμών του μονογενού σου Υιού, μεθού ευλογητώσει, συν το Παναγίο και αγαθό, και ζωπιό σου πνεύμα τίνη και αή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση, το πνεύμα αγαπήσομεν αλλήλους, ή να εν ομονία ομολογήσομεν.
σώσε, Κύριε, ισχύς μου, Κύριος στερέωμά μου και καταφύγη μου και ρίστης μου. Τα στήρας, εν σοφία πρόσχομαι. Πιστεύω εις ένα Θεόν, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης, ορατώντε πάντων και αοράτων, και εις ένα Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού, τον μοναγενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων, φως εκ φωτός, Θεόν αληθινών, εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα, ου ποιηθέντα, ομοούσιον το Πατρί, διού τα πάντα εγένετο, τον διημάς τους ανθρώπους και δια την ημετέραν σωτηρίαν, κατελθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρία της Παρθένου και ενανθρωπίσαντα, σταυρωθέντα τε υπέρ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και ταφέντα και αναστάντα τη τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς και ανελθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον δεξιών του Πατρός και πάλιν ερχόμενον με τα δόξης, κρίνε ζώντας και νεκρούς, ου της βασιλείας ουκέστε τέλος, και εις το Πνεύμα το Άγιο, το Κύριον, το ζωοποιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συμπατρί και Υιό συμπροσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το λαλήσαν δια των προφητών, εις μίαν Αγίαν, Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Στο μεν καλός, στο μεν μεταφόβου, πρόσχομεν την Αγίαν αναφοράν εν ειρήνη προσφέρει. Ελέον ειρήνης θυσίαν Η χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και η αγάπη του Θεού και Πατρός και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος ή με τα πάντων ημών. και μετά του πνεύματος σου. Ανοσχόμεν τας Έχομεν προς τον Κύριον. ευχαριστήσομεν το Κυρίο. Αξίον και Χιλιάδες αγγέλων τα
και λέγοντα. Άγιος, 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 Κύριος ουρανός και γη της Άγιος, Άγιος, Κύριος Σαββαώτ, της δόξης σου, αλλά έχει ζωή νεόνια, όσον απέντης ευλογημένος ο ερχόμενος έδωκε της Αγίας αυτού εν και αποστόλης ονόματι Κυρίου. Ωσαννά, ο εν της Λάβετε, φάγετε, τούτο μου εστί το σώμα, το υπερημών κλωμένον, εις άφεσιν αμαρτιών. Ομοίως και το ποτήριον μετά το λυπής ελέγχον, πιέτε εξ αυτού πάντες, τούτο εστί το αίμα μου, το της Καινή Διαθήκης, το υπερημών και πολλών εκκοινώμενων, εις άφεσιν αμαρτιών. Με μνημένη τίνη της σωτηρίου ταύτης εντολής και πάντων των υπερημών και γεννημένων του σταυρού του τάφου της τριμέρου Αναστάσεως, της εις ουρανούς αναβάσεως, της εκ δεξιών καθέδρας, της Δευτέρας και εν δόξου πάλιν παρουσίας, τα εκ των σώων σοι προσφέρομαι κατά πάντα και δια πάντα. Ο Θεός σιλά στη τιμή του αμαρτωλού, ο Θεός σιλά στη τιμή του αμαρτωλού, ο Θεός σιλά στη τιμή του γιατί προσφέρεσαι και ταύτη και ανέμαν των λατρείαν και παρακαλούμεν σε και δόμεθα και οικετεύομεν, κατάπεμψον το πνεύμα σου το Άγιον εφημάς και επί τα προκείμενα δώρα ταύτα και ποιήσον τον μεν άρτον τούτον τίμιον σώμα του Χριστού σου. Αμήν. Το δέν το ποτηρίο του το τίμιον αίμα του Χριστού σου. Αμήν. Μεταβαλών το πνεύμα σου το Αγίο. Αμήν. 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 Ώστε γενέστε της μεταλαμβάνου συνειδήψην ψυχής, εις άφεσιν αμαρτιών εις την ενία του Αγίου σου Πνεύματος, εις παρησία την προσέμεις, κρίμα εις κατάκριμα, έτι προσφέρομεν σοι την λογική ταύτη λατρείαν υπέρ των ελπίθεν προπατώρων, πατέρων, πατριαρχών, προφητών, αποστόλων, κυρίων, ευαγγελιστών, μαρτύρων, προλογητών, εκκρατευτών και παντός πνεύματος. Εξαιρέτως της Παναγίας Αχράντου, υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου
Μαρία. Ένα λεπτό την προσοχή σας παρακαλώ. Κάθε χρόνο τέτοια μέρα περιφέρομαι ένα δίσκο εις τους ναούς μας υπέρ του Γενικού Φιλοπτώχου της Ιεράς Μητροπόλεως μας. Αυτή η δίσκη για το Φιλόπτωχο υπενθυμίζω ότι είναι 3 τον χρόνο. Ο ένας είναι τα Χριστούγεννα, ο άλλος την Κυριακή των Βαΐων και ο τρίτος κατά τις 15 Αυγούστου στη Μεγάλη Θεομητορική Εορτή που άγει η Εκκλησία μας για την κοίμηση και μετάσταση της Θεοτόκου. Αυτό το προϊόν του δίσκου που δίδομαι σε αυτούς τους 3 δίσκους προορίζεται αποκλειστικά και μόνον για ανάγκες των πιστών που έχουν ανάγκη ή των Ιδρυμάτων της Μητροπολεώς μας. Και αυτό το ταμείο το Φιλόπτωχο στηρίζεται αποκλειστικά και μόνον σε αυτούς τους δίσκους και αν οι όσοι εκ των χριστιανών θα προσφέρουν εκουσίως εις την Μητρόπολη ποτέ κάτι, πάντα με απόδειξη επίσημων, πάλι για τον ίδιο σκοπόν. Όσο λοιπόν ο καθένας δύναται και με όποια προαίρεση έχει, ας ενισχύσει το σημερινόν δίσκο και να ξέρει ότι είναι αυτό που η τοπική εκκλησία προσφέρει εις τους αδελφούς μας που ανήκουν στην ίδια τοπική εκκλησία σε περιστάσεις δύσκολες και σε στιγμές ανάγκης. Ο Θεός να ευλογεί κάθε προσφοράν. Αμήν.